Γεια σας παιδιά, Tom GR εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft walkthrough με το Troll Pro 04. Subscribe to my channel, I need help. Βοηθήστε με όσο μπορείτε. Thank you very much. Κόψε ρε βλάκα. Αφού είναι true το name μου. Λοιπόν, ο καθένας θα κάνει το base του. Εντάξει, ξεκινάμε από τώρα. Μην πας πολύ μακριά. Εντάξει, εδώ δίπλα είμαι. Με βλέπεις νομίζω. Έτσι και εδώ κανένα τέλειο σπίτι. Ναι, όμως κάτσε να τα πάμε μακριά για να μην βλέπεις τι βάζουμε ακριβώς. Τι βάζουμε θα είναι λίγο περίπλοκη. Γιατί θα έχεις κανένα Dragon Egg, Obsidian, τι θα έχεις. Τι Dragon Egg ρε, ό,τι να είναι λες. Τι πλάγιες κάνεις ρε. Α, ωραίο σπίτι. Φύριζο. Σαντ. Ναι, θα το κάνουμε σαντ φύριζο. Ξού ρε. Εντάξει, δεν θα κόψω ένα δέντρο. Πόσα δέντρα υπάρχουν σε μένα βρήκες. Αυτό μου αρέσει. Και εμένα δεν με νοιάζει. Έχει κάτι χαρακτηριστικό. Εδώ που είναι φωλιά μου, πουλί είμαι. Ξού τώρα βγει. Άντε καλά να φύγω κλινιάρι. Το πρέπει να πάω τουλάχιστον ένα stack. Ένα stack wood. Ναι, αυτό ακριβώς. Το θα κάνω 2 ώρες. Τις μέτρησες κιόλας. Ναι. Γι' αυτό τώρα παιδιά εσείς που θα βλέπετε το βίντεο για να μην βαρεθείτε και βγείτε έξω θα του βάλω λίγο pause. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε έχω πάρει σχεδόν για 2 woods ένα stack και τώρα το base σου το έχεις κάνει? Ναι, και το χάσα. Μπράβο. Θα το βρω. Γιατί ξαφνικά όταν έπαιρνα woods εμφανίστηκες μπροστά μου. Άσε με να φάω ένα μήλο. Πάνε κάτω το σπίτι σου. Οκ. Λοιπόν, το κάνω πια. Α, sandy blocks. What? Lie. Ψάξω όσο πιο ψηλά να βρω καμιά παιδιάδα. Εντάξει, ψάξω. Εδώ πέρα παιδιά, τι θα γίνει αν πέσω κάτω. Ρωτάς κιόλας ρε μπούφο. Βρήκα chips. Εντάξει, βρήκες. Πάντα τη σκότωσω ένα. Έχω τώρα μισή καρδιά. Τι έχεις? Μισή καρδιά. Αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να πεθάνω. Καλά, εγώ θα συνεχίσω το base μου. Το base μου θα είναι ultimate base που δεν μπορείς να κάνεις τίποτα κλπ. Το έχεις σε keep inventory. Νομίζω ναι. Γιατί το θα πεθάνω. Αν έβαλε το command, ναι. Τι? Το βάλε το command. Βλέπει το chat. Α, ναι. Θα με βλέπεις. Ναι, βλέπω. Έχεις μια ζωούλα. Μισή ζωούλα. Θέλω να σου ρίξω τώρα μία. Θα σε βοηθήσω, το βάζω στο πίσω. Γιατί? Ωραία, φύγε από εδώ, πρέπει να κάνω το πέσιμο εδώ. Τι! Σοβαρά! Ναι. Μ' άρεσε, έχει έξω. Φύγε! Πάμε πιο δίπλα. Α, εντάξει, τώρα έχω γεμάτη ζωή. Αφού το βάλω στο πίσω μου, ρε μπούφο. Εντάξει, το βάζω ξέρω στο normal. Γέμισα. Βαριέμαι τώρα. Έχασα και τα chips μου τώρα. Σοβαρά. Ναι. Κάτι δεν πειράζει. Αυτό κυριολεκτικά θα είναι το ultimate base. Έλα. Όχι ρε, έχω σχεδόν 4 stacks. Wood. OMG. Μάζεψες κι άλλο ρε. Πότε πιλάτε. Πώς μπήκε αυτό εδώ. Γιατί έχω 2 crafting tables.
Είτε κατά 2. Το σούρε σε... τέτοιο πώς το λένε. Πώς το λένε. Να ξέρω, πανέρώταση. Θα τον πάω τηλέφωνο να του δώσω. Ποιον? Το Νότς. Να σου κάνει 2 νότς, ρε. Να σκοτώσει τον Troll Pro 04. Γιατί? Γιατί στην αρχή του βίντεο, όσοι το είδατε, θα το βάλω και στα highlights στο τέλος του βίντεο. Μόλις ξεκίνησα να κάνω recording, με ανατείναξες. Α, ναι! Δεν πάμε, δεν βάζει το μου θυμήθησες. Εγώ αρέτω μου τα θυμήθη. Καλώς πεις. Νυχτώνει. Εντάξει, εμένα είναι σχεδόν έτοιμο το base μου. Σου έχεις ετοιμάσει? Όχι, δεν έχω κάνει τίποτα. Έχω βάλει μόνο τα crafting tables. Troll Pro 04 μπορεί να μείνει μαζί σου. Όχι, θα φύγεις. Με τι το ζητήσει, κατεβες. Να μην σε νοιάζει και φύγει. Θα το σπάσω. Και δεν ξέρω καν που μένεις. Να τη σπάσεις, Θα τα σπάσω αυτό ακριβώς. Καλά, θα σου δείξω μετά, τώρα φύγει. Οκ, φεύγω. Με βαριέμαι. Ρε, πάει κάτω στο σπίτι σου, είναι βράδυ, δεν θα σε αφήσει να έρθεις μαζί μου. Δεν έχω beds. Θα κάνω sheep hunting. Βλέπω τον ένταξο, φύγε από το base μου. Κομμά φύγε, Δεν σε βλέπω. να μαζί στο base μου. Αλήθεια. Έφυγες. Φεύγω. Έφυγες γιατί δεν θες να νευριάσω, είμαι τρόλερ. Εντάξει, φεύγω. Θα σε κλάσω. Φύγε λέει. Μέτρος. Η Χάγη αυτά κάνει. Είσαι νεκρός να ξέρεις. Θα πεθάνεις. Κάνει τουλάχιστον νέο spawn point. Ένα πράγμα σου λέξει πεθάνει. Λοιπόν, εντάξει, το σπίτι θα το εξής πάω σε δέντρο. Είμαι πουλί, δεν βλέπεις το skin μου. Πουλί. Πουλί του κόλλη. Τι σε πειράζει που λέγουμε αρχίδι. Όπως θα είναι το όνομά μου. What the fuck? Γιατί πέφτω κάτω. Πού να ξέρω. Καλά, έλα σπάς τον base μου. Γάμο του ξανά πέσα κάτω. Τέλα, τότε πρέπει και τα crafting tables. Δεν πειράζει. Έχουν εκατομμύριο stacks of wood. Κάνε σπίτι ρε βλάκα. Το βάζω τον όρμα. Στο άφησα πολύ. Το σπίτι θα πεθάνω. Αν μπορώ να κάνω diamond sword. Αν βρω 2 diamonds. Πολλά άφησα ακόμα. Και αν μου βρω, που αποκλείται να βρω. Θα κράσουμε φούρνο. Αυτός και μέσα έχει τόρτσου. Ο ηλίθιος ο τρούλερ. Το πάνε να ακούνε sword. Θα το πήρα. Πακ. Πού να βρεις sword ρε νουμπά. Που τότε πάμε το pickaxe και θα πάω για mine. Για mine πού, στο σπίτι μου. Αυτό ακριβώς. Δίπλα του σπίτι σου έχει ένα βουλό. Αμέ τζι μου και ακριβώς το bedrock. Hello. Τι θα σπάσεις ρε νουμπά. Έχω pickaxe. Λάσκε και μαντιά. Ω τζι ρε, τι πίκαξε αυτό. Το Δεν καλύτερο θες να πεθάνεις Ω. Θες να πεθάνεις Όχι, μην τα όχι. βάζεις με μένα. Εντάξει, παραεκτρέπεσαι τώρα. Λοιπόν, φύγε. Εντάξει, φεύγω. Ένα μικρό λοιπόν. Λοιπόν, παιδιά, όπως είδατε, πήρα ένα stack cobblestones γιατί είμαι γαμάτος. Α, και Troll Pro 04 έξω από το σπίτι σου είναι ένα skeleton. Yes, για το σκέλετον. Τι θα με κάνει αυτή η πορδί. Θα σε φάει. Παίζουμε ένα oak wood. Α, ζω πάρα σε δέντρο, άνετα μπορώ να πάρω. Και τώρα... What the fuck?
Ό,τι να είναι ρε. Λοιπόν, τέλος πάντων, παιδιά, ευχαριστώ που κρατήσετε το πρώτο part και κάντε subscribe με όσα στη δύναμη. Στο Troll Pro 04!